Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Θα ήθελα κι εγώ από την πλευρά μου να εκφράσω τα θερμά μου συλληπιτήρια για την απώλεια του Άγγελου του Τζέκη, τόσο στην οικογένειά του, όσο και στο Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδος. Ενός ανθρώπου και ενός πολιτικού που τον διέκρινε η εντιμότητα, η αξιοπιστία, η ειλικρίνεια και η συνέπεια στους αγώνες. Ακούω αυτό το τριήμερο τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας και πραγματικά μου δημιουργεί μεγάλη έκπληξη. Και έκπληξη δεν είναι, γιατί βγαίνουν όλοι στο βήμα και λένε ότι δεν ψηφίζουν και δεν δίνουν ψήφο εμπιστοσύνη σε αυτή την κυβέρνηση. Δεν νομίζω να σας τη ζήτησε και κανείς, αλλά σε κάθε περίπτωση είναι δυνατόν πριν 20 μήνες είσαστε κυβέρνηση, αποδράσατε νύχτα χωρίς κανείς να σας ενοχλήσει, εγκαταλείψατε τη χώρα και απέναντι στις ευθύνες τις οποίες οφείλατε να πάρετε ως παράταξη. Και μετά 20 μήνες έρχεστε στην αίθουσα αυτή με μια ισοπεδωτική αντίληψη και άποψη για όλα τα πράγματα και δεν έχω ακούσει ούτε μία λέξη αυτοκριτικής. Ούτε μία λέξη αυτοκριτικής. Είναι άξιο απορίας. Ζητάτε εκλογές με τις ίδιες νοοτροπίες, τις ίδιες αντιλήψεις, τις ίδιες πρακτικές. Δηλαδή δεν έχετε διδαχτεί τίποτα. Εάν λοιπόν ήταν τόσο καλά τα πράγματα με την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, γιατί εγκαταλείψατε και φύγατε? Και έρχεστε σήμερα να κρίνετε έναν πρωθυπουργό, ο οποίος είναι στην πρώτη μάχη, στην πρώτη γραμμή της μάχης, του αγώνα. Διεκδικεί καθημερινά για την πατρίδα, για να σώσει τη χώρα από εκείνα τα τεράστια διέξοδα που εσείς την οδηγήσατε. Δηλαδή, οι χθεσινοί καταστροφείς έρχονται σήμερα να γίνουν τιμητές, έρχονται σήμερα να παρουσιαστούν ως σωτήρες απέναντι στον ελληνικό λαό. Μάλλον έχετε την εντύπωση ότι ο ελληνικός λαός ανήκει στην κατηγορία των λοτοφάγων. Σε λάθος κατεύθυνση μάλλον κινείστε. Και ο Πρωθυπουργός, ο οποίος και σήμερα ακόμη είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση με τον νέο Υπουργό Οικονομικών, δίνει τη μάχη για τη σωτηρία της πατρίδας. Πιστεύω ότι θα έχουμε θετικές εξελίξεις και το διεθνές κύρος του και η αξιοπιστία του καταφέρνουν με τις πολιτικές πρωτοβουλίες που παίρνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση να βάλει τα πολιτικά ζητήματα, να ανοίξει μια νέα ατζέντα, ένα νέο διάλογο μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και είναι βέβαιο ότι αυτή η επιτυχία, και εγώ να δεχτώ, γιατί το λέτε πολύ, ότι υπάρχει και η αγωνία των ίδιων των Ευρωπαίων για το δικό τους μέλλον και τη δική τους προοπτική, να δεχτώ και αυτό ακόμη, αλλά δεν πάβει να είναι μια επιτυχία. Το θέμα είναι ότι η νέα κυβέρνηση, που εγώ πιστεύω ότι έχει όλες τις δυνατότητες και όλα τα εχέγγυα για να πετύχει, και επειδή ο πολιτικός κόσμος είναι αυτός που δημιούργησε αυτή τη βαθιά πολιτική και οικονομική κρίση, πρέπει πάλι ο πολιτικός κόσμος να καταφέρει να βγάλει τη χώρα από τα διέξοδα. Αυτή λοιπόν η κυβέρνηση μπορεί. Και βεβαίως, κύριοι Υπουργοί, πιστεύω ότι σε αυτό το διάστημα της θητείας μας κάναμε πολλά και σημαντικά. Μέσα όμως στις τεράστιες δυσκολίες τις οποίες βρεθήκαμε, κάναμε ενδεχόμενα και λάθη. Και ενδεχόμενα υπήρξαν αδικίες, κυρίως στους μισθωτούς και τους συνταξιούχους, και ελπίζω και πιστεύω, γιατί αυτά τα ποσά που ακούγονται για τα νέα δάνεια για τη χώρα είναι ασύλληπτα, είναι αστρονομικά, να δώσουν τη δυνατότητα στην κυβέρνηση το επόμενο διάστημα να κάνει διορθωτικές κινήσεις και να βελτιώσει όποια λάθη και όποιες αδικίες έχουν γίνει. Και πιστεύω ότι πρέπει να ρίξουμε και ιδιαίτερα μεγάλη βαρύτητα στον πρωτογενή τομέα. Ξεκινάει μία περίοδος όπου τα μηνύματα από τον αγροτικοκτηνοτροφικό κόσμο είναι θετικά και ελπιδοφόρα. Έχουμε ζήτηση των προϊόντων, έχουμε αύξηση στις τιμές, αλλά πρέπει να έχουμε και παράλληλα πολιτικές στήριξής τους. Δεν μπορεί δηλαδή ακόμη και σήμερα να έχουμε ένα ΦΠΑ της τάξης του 23% στα αγροτικά μηχανήματα. Δεν είναι είδη πολυτελείας. Και βεβαίως πιστεύω ότι όταν η συγκυρία είναι οικονομική ευνοϊκή, θα έπρεπε να δούμε ακόμη και το ενδεχόμενο της μείωσης του ΦΠΑ σε όλα τα αγροεφόδια. Της δυνατότητας να έχουν φθηνό αγροτικό πετρέλαιο, γιατί σήμερα η χώρα, αν σε κάτι πάσει, είναι, και νομίζω ότι είναι καθοριστικός παράγοντας, είναι το ισοζύγιο εισαγωγών-εξαγωγών. Εκεί λοιπόν μπορεί η χώρα να κάνει θαύματα στον πρωτογενή τομέα. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει με τις πολιτικές μας εμπράκτως να στηρίξουμε αυτό το χώρο,
για να μπορέσουμε να αυξήσουμε τις εξαγωγές μας, διότι οι εδαφοκλιματολογικές συνθήκες της χώρας είναι τέτοιες που δίνουν τη δυνατότητα να έχουμε ανταγωνιστικά προϊόντα και θέλουμε απλά να γίνουν και ανταγωνιστικότερα και μέσα από τις τιμές. Βλέπουμε σε όλη την Ευρώπη όλα τα διατροφικά προβλήματα και σκάνδαλα ξεκίνησαν από άλλες χώρες. Γι' αυτό λοιπόν η χώρα μας και ασφαλή προϊόντα μπορεί να έχει και ανταγωνιστικά προϊόντα. Και ελπίζω και πιστεύω ότι με τις πολιτικές στο επόμενο διάστημα που θα ακολουθήσουμε να δούμε λίγο και τις παρεμβάσεις που πρέπει να κάνουμε στην αγορά, όπου πρέπει να μειωθούν ουσιαστικά, δραστικά οι τιμές στα είδη διατροφής, για να υπάρξει ένας εξορθολογισμός και αν θέλετε αυτή η απώλεια του χαμένου εισοδήματος να έρθει και να καλυφθεί από τα είδη πρώτης πλατιάς λαϊκής κατανάλωσης και ανάγκης. Κατανοώ απόλυτα ότι η κρίση είναι βαθιά και καταλαβαίνω γιατί οι βουλευτές της περιφέρειας όλοι μας καθημερινά συνομιλούμε με τους πολίτες. Κατανοώ και την αγανάκτησή τους και την έντασή τους. Αλλά νομίζω ότι σε αυτή την αίθουσα δεν ακούστηκε από έναν άλλον πολιτικό φορέα μια άλλη πρόταση διεξόδου από την κρίση. Τους θέλουμε συμπαραστάτες σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια και εγώ από την πλευρά μου, όχι από κομματικό καθήκον, αλλά γιατί πιστεύω ότι αυτή η κυβέρνηση που έχει το πολιτικό και κοινωνικό στίγμα μπορεί να πετύχει. Εύχομαι καλή δύναμη, καλή επιτυχία και θα είμαστε κοντά σας και βέβαια όπου χρειαστεί θα έχουμε και τη διαφορετική μας πρόταση. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Και εμείς ευχαριστούμε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, στο σημείο αυτό θα προβούμε στην ορκομοσία του συναδέλφου Θεόδωρου Γνατιάδη.